Ποιοι είσαστε? Είσαστε. Ελάτε να γίνουμε φίλοι. Φίλοι. Είμαι μόνος. Αυτός ο πλανήτης είναι ξένος και σου λέω. Και οι άνθρωποι δεν έχουν καθόλου φαντασία. Σαν να λέω. Είναι ωραία. Ναι, αλλά εγώ είμαι λουλούδι. Αυτό μιλούσε πάντα πρόχο. Ναι, αλλά το δικό μου ήταν μοναδικό. Στα τριαντάφυλλα, όλα είναι μοναδικά. Εσείς τι είστε? Τριαντάφυλλα. Εμείς τριαντάφυλλα. 3-5 τριαντάφυλλα. Τόσα πολλά. Ναι. Εγώ που νόμιζα ότι έχω το μοναδικό στον κόσμο. Μα τι γίνεται, κανείς δεν υπάρχει. Καλημέρα. Καλημέρα. Εσύ τι είσαι? Αλλά πού είσαι πολύ όμορφη. Ευχαριστώ. Εγώ πολύ λυγμένος. Έλα να παίξουμε. Δεν μπορώ. Δεν είμαι ξημερωμένη. Με συγχωρείς. Δεν το ήξερα. Όμως, τι θα πει εξημερωμένη? Καλά, το κατάλαβα πως δεν είσαι από εδώ. Τι γυρεύεις? Να γνωρίσω τους ανθρώπους. Οι άνθρωποι. Όμως, πες τι θα πει εξημερωμένη? Οι άνθρωποι έχουν τουφέκια και κυνηγούν. Έχουν όμως και κότες. Και εσύ κότες γυρεύεις? Όχι βέβαια, φίλους. Όμως, τι θα πει εξημερωμένη? Θα πει να δημιουργείς δεσμούς. Να δημιουργείς δεσμούς. Ναι. Τι είναι αυτό? Πώς να σου εξηγήσω, ας πούμε, τώρα. Ούτε σε ξέρω, ούτε με ξέρεις, ούτε σε χρειάζομαι, ούτε με χρειάζεσαι. Αν όμως με εξημερώσεις, θα έχουμε ανάγκη ο ένας τον άλλον. Θα γίνεις για μένα το μοναδικό αγόρι στον κόσμο. Θα γίνω για σένα η μοναδική αλεπού στον κόσμο. Κατάλαβα. Να ξέρεις, είναι ένα λουλούδι που νομίζω πως με έχει εξημερώσει. Ναι, συμβαίνουν κι αυτά. Ξέρεις, εδώ στη γη γίνονται διάφορα περίεργα πράγματα. Μα δεν είναι στη γη, σε άλλον πλανήτη είναι. Σ' άλλον! Έχει κυνηγούς εκεί. Όχι, Τέλειο. Συγγνώμη, δεν είμαι ξημερωμένη. Κότες έχει. ούτε κότες. Τίποτα δεν είναι τέλειο. Αν όμως με ξημερώσεις, ανάγκη ο ένας τον άλλον. Το ήθελα πολύ. Μα δεν προφέρω. Πρέπει να δω τους ανθρώπους. Πρέπει να γνωρίσω τον κόσμο. Πρέπει να κάνω φίλους. Τι αθώος που είσαι. Για να γνωρίσεις κάποιον, πρέπει πρώτα να τον εξημερώσεις. Και τους φίλους. Πρώτα τους εξημερώνεις και ύστερα τους αποκτάς. Αν θες ένα φίλο, λοιπόν, εξημέρωσέ με. Πώς γίνεται? Θέλει μεγάλη υπομονή. Την πρώτη μέρα θα πρέπει να στέκεσαι μακριά και να μην μιλάς πολύ. Και έπειτα, κάθε μέρα που περνάει, θα πρέπει να έρχεσαι και λίγο πιο κοντά. Θα πρέπει όμως να έρχεσαι κάθε μέρα την ίδια ώρα. Γιατί? Για να μπορώ να περιμένω, να ανυπομονώ, να φοβάμαι μην τυχόν δεν έρθεις. Μόνο τότε θα καταλάβω ότι αξίζει το φιλίο. Και έτσι θα εξημερωθεί. Ακριβώς. Ευχαριστώ που με άφησες.
Και τώρα πρέπει να φύγω. Πολύ. Εσύ φταίς. Εσύ θέλησες να σε εξημερώσω. Ναι, σωστά. Εγώ δεν ήθελα το κακό σου. Δίκιο έχεις. Όμως θα κλάψεις, Ναι, πολύ. Και τι κέρδισες. Κέρδισα ένα φίλο. Σωστά. Όμως, σωστό. Καλύτερα να πηγαίνω, τώρα που είναι νωρίς. Κοίτα τα τριαντάφυλλα. Κοίτα τα τριαντάφυλλα. Κοίταξε τα προσεκτικά και θα καταλάβεις πως το δικό σου είναι το μοναδικό στον κόσμο. Με την καρδιά της πάντα καλύτερα. Την ουσία δεν τη βλέπουν τα μάτια. Ο καιρός που πέρασες με τον τριαντάφυλλο σου το κάνει να έχει σημασία. Ο καιρός που πέρασα με το τριαντάφυλλο. Οι άνθρωποι έχουν χάσει αυτή την αλήθεια. Εσύ κοίτα μην την ξεχάσεις. Είσαι υπεύθυνος για αυτό που έχεις εξημερώσει. Είσαι υπεύθυνος για το τριαντάφυλλο σου. Είμαι υπεύθυνος για εκείνο που έχω εξημερώσει. Είμαι υπεύθυνος για το τριαντάφυλλο μου. Είσαστε όμορφα, μα τόσο άδεια. Γιατί δεν μοιάζετε καθόλου με το δικό μου τριαντάφυλλο. Αυτό το τριαντάφυλλο ήταν δικό μου. Το φώτιζα, το έβαζα τη γυάλα όταν κρύωνε, που άκουγα να μου γκρινιάζει. Και εμείς γκρινιάζουμε. Ναι, αλλά εσείς δεν εξημερώσατε κανένα, ούτε εσάς σας εξημέρωσε κανένα. Γιατί δεν θέλαμε. Δεν θέλαμε.